άνθρωπος μπορεί να σε εμπνεύσει και ήταν η πρώτη φορά που άκουσα να μιλάνε για το φόβο και πώς λειτουργεί ο φόβος στη ζωή μας και πώς μπορεί να επηρεάσει τις αποφάσεις μας και στην προσωπική και στην επαγγελματική ζωή. Μπορώ να σας πω ότι πρόκειται για έναν χαρισματικό ομιλητή που τα θέματα που αναπτύσσει όχι μόνο είναι ιδιαίτερα ενδιαφέροντα και ιδιαίτερα σημαντικά, αλλά είναι πραγματικά out of the box και μας αφήνουν να σκεφτόμαστε και να προχωράμε μπροστά με πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα από ό,τι πριν. Η εντύπωση που αποκομίζει για τον Στέλιο Πιλέ είναι ότι είναι ένας άνθρωπος πολύ πρωτοπόρος, με πολύ πάθος, με πολύ θετική ενέργεια. Έχει δυνατότητα με την εμπειρία του και τη σημαντικότητα του πάθους του να ενεργοποιεί το ακροατήριό του και σαφέστατα να τους δίνει τα εργαλεία για να διαχειριστούν τους στόχους του. Είναι ένας άνθρωπος που έχει την ικανότητα να μετατρέψει θέματα σύνθετα, είτε ιατρικά, είτε οποιαδήποτε επιστημονικά θέματα σε μια γλώσσα που είναι κατανοητό από όλους. Και βασικά είναι ένας χαρισματικός άνθρωπος που εκπέμπει μια θετική άβρα που δεν μπορεί παρά να μας εμπνεύσει όλους προπαντός σε ένα περιβάλλον που ζούμε εδώ και 3 χρόνια.